Για την επισκευή των δύο ηλεκτρονικών καρτών χρειάστηκαν αντικατάσταση ηλεκτρονικών εξαρτημάτων σε κάθε πλακέτα και επισκευή τυπωμένου κυκλώματος στη μία από τις δύο πλακέτες. Η δοκιμή των καρτών δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί λόγω έλλειψης επιπλέον μονάδων που συνδέονται με αυτές. Λόγω όμως του εντοπισμού της βλάβης και της επισκευής της, πλέον γνωρίζουμε ότι και οι δύο κάρτες λειτουργούν ικανοποιητικά και είναι έτοιμες προς παράδοση στον πελάτη.